Le 17 décembre 2010, un vendeur ambulant, Mohamed Bouazizi, s'immole devant la mairie de Sidi Bouzid, après avoir reçu une gifle d'un agent de police qui l'empêchait de vendre ses fruits et légumes sous prétexte qu'il n'avait pas d'autorisation pour le faire. Ce feu avait réveillé la conscience populaire qui somnolait depuis un moment. Στις 17 Δεκέμβρη του 2010, ένας πλανόδης πολίτης, ο Μοχάμεντ Μπουαζίζη, αυτοπυρπολείται μπροστά στο Δημαρχείο της πόλης Σίντι Μπουζής, αφού είχε φάει μία φάπα πριν από έναν αστυνομικό, ο οποίος τον εμπόδιζε να πουλήσει τα φρούτα και τα λαχανικά του, με το πρόσχημα ότι δεν είχε άδεια να το κάνει. Αυτή η φωτιά ξύπνησε τη λαϊκή συνείδηση, η οποία κοιμόταν για ένα χρονικό διάστημα. La misère et les conditions sociales déplorables de ce jeune vendeur ambulant étaient celles de 70% de la population tunisienne. Η μιζέρια και οι αξιοθρύνητες κοινωνικές συνθήκες αυτού του νέου πλανόδιου ήταν αυτές του 70% του τινησιακού λαού. La population s'indigne, manifeste, entre en lutte. La gifle était le symbole du manque de dignité des Tunisiens. On se bat contre les symboles de l'État répressif, les flics. On s'attaque aux postes de police. On affronte les balles du dictateur avec le courage d'une révolution en marche. Ο πληθυσμός εκνευρίζεται, διαδηλώνει, μπαίνει στον αγώνα και η καταστολή κλιμακώνεται. Η πολιτική ανυπακοή, η ενστικτώδης πολιτική ανυπακοή δίνει το πρόσταγμα. Αγωνιζόμαστε ενάντια στα σύμβολα του καταπιεστικού καθεστώτος, τους μπάτσους. Επιτιθέμεθα στους σταθμούς της αστυνομίας, στα αστυνομικά τμήματα, και αντιμετωπίζουμε τις σφαίρες του δικτάτορα με κουράγιο μιας επανάστασης που μόλις τώρα εκδιπλώνεται. Toutes les villes se sont soulevées durant un mois, des martyrs tombaient dans toutes les villes, et ça ne faisait que donner plus de courage au peuple qui, pour la première fois de son histoire, se voyait attaqué par d'autres dès leurs, les flics, avec une férocité aussi intense. Όλες οι πόλεις εξεγείρονται κατά τη διάρκεια ενός μήνα, πεθαίνουν μάρτυρες σε όλες τις πόλεις και αυτό δεν έκανε τίποτα άλλο παρά να δίνει κουράγιο στο λαό, ο οποίος για πρώτη φορά στην ιστορία του έβλεπε να του επιτίθεται η δική του, η αστυνόμη δηλαδή, με μια αγριότητα πολύ έντονη. Le réseau Facebook, face aux médias locaux qui racontaient exactement le contraire de ce qui s'est passé, était le seul moyen de relayer les informations. Tout le peuple était devenu journaliste et avait créé ses propres formes de communication révolutionnaire. Το δίκτυο Facebook και κάποια τοπικά δίκτυα μετέδιδαν ακριβώς το αντίθετο από αυτό το οποίο γινόταν, παρότι ήταν το μοναδικό μέσο για να κυκλοφορούν οι πληροφορίες. Έτσι, όλος ο λαός έγινε δημοσιογράφος και δημιούργησε τους δικούς του τρόπους επαναστατικής επικοινωνίας. L'information circulait à une vitesse incroyable, au point que tout le pays était informé de ce qui se passait dans ses moindres recoins à la minute près. Images et sons à l'appui. La solidarité commençait à croître dans les couches populaires et la répression également. Les discours du dictateur étaient désormais risibles dans les cafés de Tunis, où l'on n'osait même pas auparavant prononcer son nom. Η πληροφόρηση κυκλοφορούσε με μια απίστευτη ταχύτητα, στο σημείο που ολόκληρη η χώρα πληροφορούνταν για το τι συνέβαινε και στις μικρότερες γωνιές. Αμέσως η αλληλεγγύη άρχιζε να κερδίζει έδαφος στα λαϊκά στρώματα, παρόλη την καταστολή και την καταπίεση. Ο λόγος του δικτάτορα ήταν ήδη καταγέλαστος στα καφέ της Τίνιδας,
όπου δεν μπορούσαμε παλαιότερα ούτε να προφέρουμε το όνομά του. Le feu de la Révolution avait mis un petit peu plus de temps à ébranler la capitale, centre politique de tout le pays et là où tout pouvait se jouer. Nos manifestations cadrées par les syndicats ne marchaient plus. La place Mohamed Ali était très en retrait pour qu'on nous entende. Η φλόγα της Επανάστασης έφτασε λίγο αργότερα και στην πρωτεύουσα, που είναι το πολιτικό κέντρο ολόκληρης της χώρας και που όπου το οτιδήποτε μπορούσε να συμβεί. Οι διαδηλώσεις μας, πλαισιωμένες από τα συνδικάτα, δεν λειτουργούσαν πλέον σωστά. Δεν προχωρούσε το πράγμα. Η πλατεία Μοχάμετ Άλι ήταν ένα μέρος, επειδή ήταν βαθούλωμα, όπου δεν μπορούσαν να μας ακούσουν. Le 10 janvier, nous décidons par Facebook de faire une manifestation clandestine, sans autorisation, au passage, au point de trafic intense du centre-ville de Tunis, l'avenue Habib Bourguiba. Les manifestants ont eu du mal à se regrouper. Les flics en civil se demandaient à tout groupe qui dépassait les 4 personnes de se disperser, mais on était là, et la confrontation avait commencé. Le premier slogan lancé, les passants s'amassent autour de nous. Nous sommes visibles pour des milliers de Tunisois qui s'arrêtaient pour assister à un spectacle inédit. Στις 10 Ιανουαρίου αποφασίζουμε από το Facebook να κάνουμε μια διαδήλωση παράνομη, χωρίς άδεια, η οποία θα περνούσε από ένα μέρος στο κέντρο της Τίνιδας, όπου υπήρχε πάρα πολλή κίνηση, τη λεωφόρο Χαμπίμπ Μπουργκιμπά. Οι διαδηλωτές ήταν δύσκολο για αυτούς να ξαναμαζευτούν. Οι αστυνόμοι πολιτικά ζητούσαν από κάθε ομάδα η οποία ξεπερνούσε τα 4 άτομα να διαλυθεί, αλλά ήμασταν εκεί. Και η αντιπαράθεση είχε αρχίσει. Το πρώτο σύνθημα είχε πέσει και οι πλαστικοί μαζεύονταν γύρω από εμάς. Ήμασταν ορατοί σε χιλιάδες Τινήσιους και σταματούσαν για να υποστηρίξουν αυτό το θέμα που ποτέ δεν είχαν δει. Ήμασταν περικυκλωμένοι από αστυνόμους οι οποίοι και προσπαθούσαμε να περπατήσουμε, να προχωρήσουμε. Tu le dis, tu n'as pas dit. Ok. Entourés de flics, nous essayons de marcher en vain, gaz lacrymogène et matraque pour tout le monde. On nous disperse rapidement. Le lendemain, l'avenue était inaccessible. Aucun militant n'avait plus le droit de circuler au risque de se faire arrêter. C'était le 11 janvier. Περικυκλωμένοι λοιπόν από τους αστυνομικούς, προσπαθούμε να προχωρήσουμε μάταια, καθώς τα δακρυγόνα και ξύλο υπάρχουν για όλο τον κόσμο. Διαλυόμαστε γρήγορα. Την επόμενη, η λεωφόρος, δεν μπορούμε να διασχίσουμε τη λεωφόρο. Κανένας ακτιβιστής δεν είχε πλέον το δικαίωμα να κυκλοφορεί, γιατί υπήρχε κίνδυνος να το σταματήσουν. Ήταν η 11η Ιανουαρίου. Le 12 janvier, les quartiers populaires de Tunis s'embrassent. On tire à balles réelles pour la première fois dans la capitale et le couvre-feu est décrété. La situation est grave. Le 13 janvier, dans son dernier discours, Ben Ali avait promis de cesser le feu. Sur Facebook, 2 minutes après la fin de son discours, l'information circule que l'on tirait encore au moment où il parlait. L'appel à la manifestation du 14 janvier, Ben Ali dégage, est sorti. Στις 12 Ιανουαρίου, στις λαϊκές συνοικίες της Τίνιδας ξεσπάει το κίνημα. Μας ρίχνουν πραγματικές σφαίρες για πρώτη φορά μέσα στην πρωτεύουσα και η απαγόρευση κυκλοφορίας θεσμοθετήθηκε. Η κατάσταση ήταν δύσκολη. Στις 13 Ιανουαρίου, στο τελευταίο του λόγο, ο Μπεν Αλί υποσχέθηκε την κατάπαυση του πυρός. Στο Facebook, 2 λεπτά μετά το τέλος του λόγου του, κυκλοφορεί η πληροφορία ότι μας ρίχνουν ακόμα τη στιγμή που μιλούσε. Οπότε ξανακαλούμε σε διαδήλωση, Μπεν Αλί, ξεκουμπήσου.